Ω γαμώ την πουτάνα μου, έρχονται τα αμάξια. Ρε μαλάκα, πρέπει καταρχήν. Α, η πουτσα. Έλα. Λάτς. Ιχα. Ω, μαλάκα το πουλί μου. Με βλέπει και μαλακισμένης. Παλιά μαλάκα μου, ξοφέρ το παντελόνι μου σου γαμίσω. Άρα πούστη. Τρέξτε ρε μαλάκες. Τώρα κάτι πρέπει να σκέφτομαι ρε πούστη. Αυτούς μαλάκες σου γαμίσω το κέρατο. Βατσακίτο. Τώρα. Αχα, τώρα το βρήκα. Θα χύσω το μπουκάλι. Πάμε. Κούνα τα χύσια το παππού. Έλα με ένα θρακικό. Γυμναστήριο. Πηδηκτήριο, αν δεν πειράζει. Πού πας ρε μαλάκα με το σόβρακο. Πάρω αυτή τη μαλακιά και το χρωματικά και είσαι. Τώρα το βρε καλά. 2 μήνες εκεί. Να το παντελόνι μου. Είμαι έτοιμος. Παλιό μαλάκα, τι με κλείνεις μέσα, ανοίξε με. Μου το κέρατο μου, άμα. Στα διάλα που φτιάξα. Λοιπόν, τράξει μαλάκα πρόβιου. Λοιπόν, ο κύριος πρόβιος. Λοιπόν, παιδιά, έλα εδώ, θα είμαι. Εσύ μαλακισμένη, ναι, εδώ. Ναι, εδώ. Κύριος Χοντρούλης, εδώ πάλι μαλάκα. Σκάσε μου, σε κάνω μπέικον. Μαλάκα το μολύβι μου. Δεν το θάνω. Κυρία άσχημα παπιά. Εδώ. Ναι. Μπράβο ψάρι για το καλό σου, να υπάρχει κυκλώνος. Κύριε μαλακισμένη. Άσχημα παπιά. Μη γυαλιάτε με τις μαθητές σας, μη σας κάνω και φτεκάκια ρε. Κερτσόγλου εδώ. Να με λες όταν με τρομάζεις πάλι Κρίστο. Εντάξει κύριε. Λοιπόν, καταπουλάκι. Λείπει μαλάκας. Γαμώ τον κοντό του παλιοκόντο ρε βυθούλη. Εντάξει, τώρα ας έξω το μάθημα. Πάτε στη σελίδα 206 και πείτε ναι, μπε, και α. Μπε. Το μαλακ γυμναστήριο, τώρα το μεταχύνει. Λοιπόν, παιδιά, θα παίξουμε με τα χίλια. Λοιπόν, θέλω να χωριστείτε. Πατσίου, όταν ακούσω θέλω να παίξετε με τα χίλια μου. Μαλάκας τι είπα, όχι ρε που στην θα τα γαμίσουμε όλους. Χωριστείτε για μας, τα καμάρια μου και τους άξους. Λοιπόν κύριε, ναι, να μην πούμε τους κύριους ασφαλείας, ναι. Γαμίστε το γουρούνι. Το μπούστι είναι εύκολος. Τρέξτε να σωθείτε. Μα μαλάκα, το ψάρι είναι εδώ. Δεν σου τι κάνει το ψάρι. Everybody dance now. Να το κοντό ρε βυθούλης. Που σου ρε μαλάκα, σκάσε μου ρε Κρυστόγλου, μη σε κάνω παρέα με τα κυβαρλάκια. Έλα βρε μαλάκα τώρα με λες μαλακή σε μένα. Σχεδιά. Έμπρος βελαδιά, έμπρος. Βοήθεια μαλάκες. Λοιπόν, πιστράκι, θα σε γαμίσω ή θα με γαμίσω. Θα σε γαμίσω. Εντάξει τότε. Λοιπόν, πότε σπίτι σου σπίτι μου. Δεν ξέρω, βασικά κάτσε να ρωτήσω τον μπαμπά μου. Γιατί δεν με αφήνει. Όπα, κάτσε μου, ζωντανής τι θέλω με το κερατό σου. Πριν σε γαμίσω. Εντάξει, μετά θα σε τσιμπουκώσω. Ωραία φίλε, τι τσιμπουκώσει λένε αυτά, γαμώ τα δόντια σου. Άμα δεν τα έχω. Πίσω αρχιδόμαλα. Γαμίστε το ποντίκι. Επάνω τους. Θα σε γαμίσω μωρί. Λοιπόν θα σου κρεσκίσω τον κόλο. Φοβήθηκα. Μαλάκα προχωράμε, σου γαμίσω το κέρατο στο διάλο.